Λοιπόν, από εδώ και πέρα αρχίζουν οι μαλακίες. Την εισαγωγή την άνοιξε ο Κώστας. Μην τραβάς. Μην τραβάς με την κάμερα, θα φωνάξω τη δασονομία. Έχεις πάρει άδεια που τραβάς με την κάμερα από τη δασονομία? Όχι. Διώχνω τα ζώα όλα. Στην προσωπική ζωή των κουναβιών. Έτσι. Να το κουνάβι μας. Έχει ξαπλώσει. Για κάνε πάλι τα κρός. Άρη, Έλα. από τι φτιάχνουν τα Viagra? Από τον υδρότα μου. Αχα. Το Red Bull. Το Red Bull, επειδή έχει και κίτρινο χρωματάκι, θα πω ότι είναι από τα κάτουρά μου. Όπα, για κάτσε, από τα δικά σου τα δικά μου. Από τα δικά σου είναι τα Mancer. Κατάλαβες, έτσι πάει. Και αυτή είναι ο Rockstar. Λοιπόν, πέρα να την πιούμε. Να σας δώσω εγώ ρε παιδιά, άλλη μάρκα. Τι να δώσεις, ρε? Καληνύχτα ρε. Τι να δώσεις? Άλλη μάρκα Red Bull. Τι άλλη μάρκα Red Bull? Το γαμίσαμε λίγο, Αγόρι μου. Κατουράκι βγάζει το Red Bull Light. Το... Sugar free. Ναι, ναι. 0 καλωρί. Έχουν σκονιστεί τα παπούτσια μου. Όχι ρε, δε σου. Εγώ τα είχα πλύνει. Και ήταν άσπρα στο πλάι. Εγώ τα γυάλισα πριν έρθω. Και... έτσι. Α, τα δύο αδερφοί μου δεν πέρασε θα ένα πάλι. βερνίκι. Τα πέρασε ένα βερνίκι. Φιλαράκι, Ρε, μη μιλάς λέμε. ώρα κοινή ησυχία, θέλει να φωνάξει το δασονόμο. Ρε, οι λαγοί κοιμούνται, μη φωνάζεις. Μη σου πας τα μούτρα. Για κάτσε καλά, μη φωνάξει το δασοφύλακα. Εσύ βρωμοπουστράκι, μη μιλάς. Σε μένα μίλησε. Όχι, σωστό εδώ το... Για το καλό σου, Γιώργο. Όχι! Φύγε, κουνάβια πάνω του. Αυτός εδώ είχε λισοπρίωνο και κόβει δέντρα. Φωτογραφία στο δασοφύλακα. Να άναβε κιόλας. Κάτσε, άμα το σκεφτείς, αν είχε ανάψει, ή θα είχαμε μπει φυλακή ή θα έχουμε κάνει τη δουλειά μας. Ένα παιδί. Το έχει σκεφτεί. Άστα, δες το λέω για να μην σε πληγώσω. Πίσω από το δέντρο κρύβεται ένα κουνάβι εδώ. Να σου πω, για πες στο σπουργίτη που μένει στην 25α στο δεύτερο διαμέρισμα να κάνει ησυχία. Ναι, το πουστικό μας έχει ζαλίσει, μιλάμε. Λοιπόν, Άντε μην του ρίξω το δέντρο και το κάνω τρόπο. Μαλάκα, σκάτα έχεις εκεί. σκατά έχω εγώ εδώ. Δεν ξέρω. Για να ρωτήσω κάτι, έχουν απεργία οι γερανοί σήμερα? Ναι, Γιατί τι θέλεις? δουλεύουνε μόνο μεσοβδόμαδες. Τι μεσοβδόμαδες ρε, νοσάλβα. Μεσοβδόμαδες. Μεσοβδόμαδες ρε. Λοιπόν, αρκετά μαλακιστή.